Πώς είστε? Όλοι μια χαρά και μπράβο. Είμαστε εδώ σήμερα να κάνουμε ένα βίντεο που θα ανοίξουμε packs στο Stably, guys. Λοιπόν, θέλω να ανοίξω ένα με το Zeus. Δύο δηλαδή. 750, το κάνω. Το κάνω. Πρέπει να μου δώσει το Zeus. Με την πρώτη και τη δεύτερη. Το έχουμε, έλα, θέλουμε. Ξέρω τι με έδωσε. Σε αυτόν τον πήρα, εντάξει. Το Zeus θέλουμε. Καλό μου Stably, guys. Να το Zeus. Το 2 θέλω. Είναι κυδερμένος. Ναι, τον πήρα το κουρούνι. Ωραία, ναι. Το Zeus δεν μου δίνει, ενώ... Έλα, το Zeus θέλουμε. Πάμε. 2. Α, μυθικό. Έλα, εντάξει. Ένα, θέλω και το 4. Ωραία. Χαλάσαμε αρκετά. Δεν πειράζει. Δεν θα μου μένουν. Λοιπόν, πρέπει να το κάνουμε ωραία. Ρομαντικά. Εσείς παιδιά, για γράψτε στα σχόλια άμα έχετε αδέλφια. Εγώ ευτυχώς δεν έχω, θα είμαι ήρεμος. Δεν έχω όλο να με συνεχίζουν. Νιώθω ότι μιλάω μόνος. Λοιπόν, επειδή υπάρχουν πολλοί haters και αυτοί οι haters δεν έχουν τι να πούν, αγνοήστε τους. Πάμε, το πήραμε το pass. Το πήραμε. Κάνουμε activate όλα τα πράγματα. Ωρος, γιατί είναι αυτό πετάει. Activate. Εσένα ρε θέλω. Καλώς και μπαν θα φάω. Όσοι είναι στην OG team είναι θεοί. Θα κάνω giveaway σε αυτούς παπούτσια Nike. Επειδή εγώ συνεχώς κάνω giveaway. Κοντούς είναι αυτό. Φάση λέει δίνει special, εντάξει. Μην το δω, δεν θέλω special, έχω όλα τα special εγώ. Μην μου δώσει special, σε παρακαλώ, ναι. Ευτυχώς. Όλοι λένε να του δώσει κοινό, εγώ δεν θέλω να μου δίνει για κάποιο λόγο. Γιατί τα έχω και απλά μου πιάνει κόρη.
special είτε εκεί θα μου χάρεις. Ποιο να κάνω? Θα κάνω τα ακούσα τέτοια. Ξέρεις, μπορεί να είμαι και τυχερός. Ultra Guide, δεν έχω πάρει σίγουρα. Τι έκανε έτσι? Ρε, τι έκανε έτσι καλέ? Τραγίλα, ρωτάει πως θα βγάζω έξω από το μαγιοσύλλα. 2 μήνες μετά μου βγάλε μαγκρατά. Δεν έρχεται ποτέ και δεν θα έχει να ευωθώ από το τυλό κάπινο. Αμά! Το ξέρουμε. Έλα, λίγο θέλω ακόμα το πιέσει. Τα 30. Κάθε σπίτι τέτοια παίρνω. Αφού να τον τελειώσω αυτό. Θέλω να τον πάρω αυτό. Ναι. Δηλαδή πάμε κάτω. Θέλω να έχω το πρώτο μου μύθι. Θα κάνω άλλο ένα σπίτι τέτοιο. Γιατί ξέρεις που είναι και τυχερό. Και μετά όλα 5 σχολεία. Ναι. Να κάνω 2. Αχ, λίγο ακόμη. 8. Έλα ρε φίλε, δώσ' το. Τώρα δεν το δίνει, ενώ το θέλω. Ρε δώσ' το, σε παρακαλώ, καλό μου. Δώσ' το. Ένα πράγμα σου ζητώ. Δεν χρεώνεται. Εγώ χρεώνομαι. Έλα, δώσ' το. Όχι γίνει. No. Stumbling guys, I love you. Please give me. Δεν μου έδωσε κάτι τώρα. Ρε μπρο, τώρα βρήκε να μην μου το δίνει. Έλα, δώσ' το μου, σε παρακαλώ. Τι μου δίνεις τα άλλα, δώσ' το μου, εγώ θέλω το σπέσιο, το μύθι. Πόσα σε πληρώνω, πόσα θες? Δίνει τα περισσότερα. Το special, το mythic θέλω. Μα τσάμπα χαρήκα πριν, μάλλον. Duplicate bank. Το 24 δεν θέλω να το ξανακάνω, θέλω να το πάρω αυτό το special. Ακριβώς αυτό το σπίτι. Να το κάνω άλλη μια. Γιατί όχι. Δεν χάνω κάτι. Χάνω βασικά. Αλλά δεν πειράζει. Για το special. Κάνω βίντεο. Με ποιο μιλάω? Μόνος σου. Εντάξει, όχι, μόνος μου είπαμε. Δεν είναι αυτοκίνητο. Θα τον φάει. Αλέξη, θέλω, σε παρακαλώ, δώσ' το. Δεν το δίνω. Δεν θέλω το special, θέλω μύθι. Να έχω ένα μύθι, να κυκλοφορώ ωραίος. Ναι. Έλα. 14, άλλο ένα και το πήραμε. Άλλο ένα θέλω. Τώρα δώσ' το. Στα 2 δίπλα ήτανε. Σε παρακαλώ, σε παρακαλώ, σε παρακαλώ, σε παρακαλώ. Ναι, το πήραμε! Πήραμε special, πήραμε μύθι. Ναι ρε φίλε. Ναι! Γουστάρω. Ναι! Ναι ρε φίλε, ναι. Α, το πρώτο μου μύθι. Αχ, τι μυθικό ωραίο που είσαι εσύ, αγάπη μου, αγάπη μου. Θα φορώ κάθε μέρα εσένα. Εσένα, γκουτσου. Είσαι και ωραίο. Θα κάνουμε 4-5. Θα χαρηθούμε. Τώρα θέλω το ζεύς στο μύθι. Την πήραμε και την έδωσα ωραία.
Ένα skin μόνο μου λείπει και είμαστε εντάξει από όλα τα spins. Λες το παίρνω και duplicate ώστε να κάνω κι άλλα spin. Εγώ μια χάρη σου ζητάω. Το mythic θέλω. Τώρα δώσε! Δεν το δώσε. Δεν είναι και πολύ χαρούμενος. Αλλά αυτό που μου έκανε στον αγγλικό. Είμαι δυο τέτοια. Ultra Gal. Δεν μας πολύ. Ωραία, εντάξει. Αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Μας άρεσε, κάντε ένα like και ένα subscribe και τα λέμε.